40 ημερών ετοιμάσαμε ένα έγγραφο για τους κυβερνητικούς πάνω στο δεδικασμένο του Συμβουλίου Επικρατείας, το οποίο είχε πετύχει ο δικηγόρος κ. Ανδριόπουλος, και υποστηρίξαμε με βάση αυτό το δεδικασμένο στο ανώτατο ακυρωτικό ότι μετά την ουσιαστικά πτώση του νόμου 38-38 του 10 σε αχρηστία και την απόφαση αυτή ότι δεν είναι νόμιμο να ελληνοποιούνται άτομα των οποίων τουλάχιστον ο ένας εκ των δύο γονέων δεν έχει ηθαγένεια ελληνική. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό και επίκαιρο την ώρα που το κάναμε. Μ' είχε φέρει σε επαφή με τη δουλειά του Ανδριόπουλου ο Νίκος Τερμανάκης. Και ήταν σημαντικό διότι αποδείξαμε στην κυβέρνηση ότι η προσπάθειά της να ελληνοποιήσει 6.250.000 άτομα μέσω της άμεσης απόδοσης ηθαγένειας ή υπηκότητος και της εκ των υστέρων χρήσης του νόμου περί συνέλευσης των οικογενειών θα έβρισκε μεγάλη αντίσταση σε αυτές μας τις αποδείξεις, και έτσι η κυβέρνηση κατανόησε ότι δεν θα μπορούσε να ελληνοποιήσει πάνω από περίπου 300.000 άτομα. Αυτή τη στιγμή μιλάνε για 200.000 άτομα, όμως η αλήθεια είναι ότι θα ελληνοποιήσουν γύρω στα 300.000 και ίσως αυτά μετά, επικαλούμενα τον νόμο περί συνένωσης οικογενειών, να γίνουν 500.000. Μέσα στο κλίμα της γελίας απειλής, αλλά απειλής όμως από την Αλβανία, ότι διεκδικούν θέση αντιπροέδρου στην Ελληνική Βουλή, με το έτσι θέλω, γιατί έχουν εδώ 2,5 εκατομμύρια Αλβανούς, και το ότι διεκδικούν ελληνικά εδάφη, θα έπρεπε ο νόμος αυτός να μην επιτρέψει σε κανένα Αλβανό την ελληνοποίηση. Αντιθέτως, η τάση είναι προς τα εκεί, δηλαδή θα τον εκμεταλλευτούν τον νόμο κατά 80% οι Αλβανοί, και αυτό θα το δείτε, και ταυτόχρονα θα έπρεπε όλοι οι Αλβανοί να απελαθούν από τη χώρα ως άκρως επικίνδυνοι. Διότι είναι εμφανέστατη η κακόβουλη συνεργασία Τουρκίας, Αλβανίας, όπου παρανομώντας κατά το διεθνές δίκαιο απαιτούν πράγματα από εμάς πρωτοφανή, τα οποία η κυβέρνηση αυτών των κομματιών κρεάτων θα έπρεπε να έχει τιμωρήσει άμεσα. Αντιθέτως, χοροπηδάνε από τη χαρά τους και περιμένουν μια καλή συνεργασία με την Αλβανία και μια καλή συνεργασία με τους Αλβανούς της Ελλάδος, οι οποίοι δεν έχουν σχέση με την ελληνική ιδιοσυγκρασία και ελληνική ιδιοσυστασία, δεν συμμετέχουν όπως προβλέπει το Σύνταγμα στην ελληνική ιδεολογία, άρα δεν μπορούν να ελληνοποιηθούν. Δεν είναι δυνατόν κάποιος που έχει εντελώς διαφορετικές απόψεις σε βασικά θέματα, φερειπίν ο ρόλος της γυναίκας, φερειπίν ο τρόπος και οι ελευθερίες που μπορεί να έχει η γυναίκα και άλλα πολλά, δεν μπορεί αυτοί που έχουν εντελώς διαφορετικές απόψεις να ελληνοποιούνται, διότι αυτό είναι κατάφορα παραβίαση του Συντάγματος. Για τα θέματα αυτά μίλησε η κυρία Λίλια Καραβιτάκη, συνεργάτης μου, σε συγκέντρωση του νέου κόμματος που ίδρυσε ο Ισαΐας Κωνσταντινίδης, ο δημοσιογράφος, και είχε και μια καλή παρέμβαση ενημερωτική από τον δικηγόρο το Φώτη τον Μπαμπάνη. Λίλια, νομίζω ότι έχεις να κάνει μια παρέμβαση. Έλα να πάρεις το λόγο. Η Λίλια Καραβιτάκη, είναι υπεύθυνη του τομέα άμυνας του κόμματός μας. Και πάλι σας ευχαριστώ για μια ακόμη φορά. Για την καλούμε στο Δήμο. Σας χαιρετίζω και εγώ απόψε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συναγωνιστές μου, τον Ισαΐα τον Κωνσταντινίδη και τον Φώτη τον Μπαμπάνη, που μου έδειξαν την εμπιστοσύνη τους για αυτόν τον τόσο σημαντικό τομέα που είναι ο τομέας της άμυνας, της εθνικής άμυνας. Και θα ήθελα να σας ανακοινώσω ότι λαμβάνω μέρος ως μέλος σε ένα πολύ σημαντικό Ινστιτούτο, το οποίο ονομάζεται Ινστιτούτο Αχάναη, και έχει και μια ομάδα εφευρετών, η οποία λέγεται εφευρετών. Κάναμε μια πολύ σημαντική κίνηση που αφορά την εθνική μας άμυνα και θα ήθελα να σας την ανακοινώσω.
ψάχναμε πάρα πολύ καιρό να βρούμε μία λύση για το θέμα της μη νομιμοποίησης των 6.250.000 αλλοδαπών που ήθελε η κυβέρνηση Τσίπρα να νομιμοποιήσει. Και έτσι βασιστήκαμε στο νόμο 3838 του 2010, ο οποίος αναφέρεται σε ζητήματα περί νομιμοποίησης και ελληνοποίησης αλλοδαπών. Βασιζόμενοι λοιπόν σε αυτόν τον νόμο και σε μία δίκη που είχε γίνει σε μία Αλβανή η οποία ήθελε να γίνει δήμαρχος, όπου έγινε ένα δικαστήριο στο ανώτατο ακυρωτικό δικαστήριο, στο Συμβούλιο της Επικρατείας και στο οποίο το κερδίσαμε, όπου τέθηκε αυτό το δικαστήριο ορίζει και τα ζητήματα και τους νόμους περί νομιμοποίησης και ελληνοποίησης αλλοδαπών. Και το οποίο θέτει ότι για να νομιμοποιηθεί ή ελληνοποιηθεί κάποιος αλλοδαπός θα πρέπει οι δύο γονείς να έχουν ελληνική ηθαγένεια ή εάν κάποιος από τους δύο έχει ελληνική υπηκοότητα θα πρέπει να ζουν οι γονείς τουλάχιστον 5 συναπτά έτη στη χώρα μας. Οπότε, συγχρόνως και με το Σύνταγμά μας που ορίζει ταύτιση ιδεολογική και ιδιοσυγκρασιακή των αλλοδαπών με τις δικές μας ιδέες, υπήρχαν κάποια κολλήματα στο να γίνει πράξη η νομιμοποίηση όλων αυτών των αλλοδαπών. Οπότε, στέλνοντας τη μελέτη μας και στην κυβέρνηση Τσίπρα, αποδείξαμε και καταφέραμε το να μην μπορούν να νομιμοποιηθούν όλοι αυτοί οι αλλοδαποί, παρά μόνο 300.000 αλλοδαποί. Λαμβάνοντας υπόψη μας βέβαια και το νόμο περί συνενώσεως των οικογενειών, μπορούν να φτάσουν το πολύ μέχρι τις 600.000 αλλοδαποί. Άρα σίγουρα καταφέραμε να αναστείλουμε, τουλάχιστον χρονικά, την νομιμοποίηση και ελληνοποίηση όλου αυτού του μεγάλου αριθμού των αλλοδαπών. Βέβαια, σίγουρα ο κίνδυνος δεν σταματάει εκεί, γι' αυτό είπα κιόλας να αναστείλουμε, διότι έχουμε πάρα πολλές πληροφορίες οι οποίες μας δείχνουν ότι υπάρχουν σχέδια που μπορούν να μας επιτεθούν και με άλλους τρόπους οι αλλοδαποί. Τουλάχιστον όμως καταφέραμε να κερδίσουμε χρόνο. Αυτά ήθελα να σας πω εγώ για απόψε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να συμπληρώσω ότι σε αυτά που είπε η συναγωνίστρια και το άρχισα του τομέα άμυνας του κόμματός μας, η Λίλια Καραβιτάκη, θα ήθελα να συμπληρώσω ότι ήδη ο νόμος 3838 του 10 έχει ήδη κριθεί στα συγκεκριμένα άρθρα που εκείνη ανέπτυξε αντισυνταγματικός και δεν εφαρμόζεται ήδη, εδώ τα 2 τελευταία χρόνια έχει τεθεί, απλά δεν εφαρμόζεται, δεν καταργήθηκε, αλλά δεν εφαρμόζεται. Δηλαδή έχει τεθεί σε αχρησία. Παραμένει όμως και πολύ φοβάμαι, τώρα θα γίνω μάντης κακών, ότι θα επανέλθει. Επιπλέον θα πρέπει να πω ότι ήδη σε πολλές περιοχές της χώρας μας κάποιους θόκους στην τοπική αυτοδιοίκηση τους έχουν λάβει ήδη αλλοδαποί. Δηλαδή, πολύ σωστά επεσήμανε η συναγωνίστρια μας και η συνδεσμήτησά μας ότι απλά κερδίσαμε χρόνο. Και όσον αφορά το θέμα των αλλοδαπών, το πρόβλημα δεν είναι να ελληνοποιηθούν οι μη. Το θέμα είναι ότι οι καραβιές που έρχονται τώρα και θα έρθουν μετά την πτώση της Παλμύρας που την προαναφέραμε και την αναλύσαμε, αυτοί που θα έρθουν λαμβάνουν από την κυβέρνηση Τσίπρα απευθείας με την είσοδό τους 6 μήνες άδεια διαμονή στη χώρα. Και 6 μήνες θα παραταθούν, γιατί πού θα γυρίσουν αυτοί, πού θα γίνει η επαναπρόθεση αυτών, σε ποια χώρα, όταν δεν υπάρχουν, όταν οι ίδιοι λένε ότι είναι από άλλη χώρα, είναι από άλλη χώρα όμως, όταν από την άλλη χώρα από την οποία προέρχονται δεν έχει εκπροσώπηση πρεσβείας εδώ, διότι για να απελαθεί ένας αλλοδαπός θα πρέπει να γνωρίζετε, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, ότι θα πρέπει η χώρα προέλευσης του να εκπροσωπείται από αρχή πρεσβείας ή προξενικής αρχής στη χώρα. Υπάρχουν κράτη όπως η Ιεμένη, σας λέω ένα παράδειγμα, η Ρουάντα της Αφρικής που δεν εκπροσωπούνται. Και αν ακόμη ένας δηλώσει Νιγηριανός υπήκος Ρουάντα, πώς θα καταλάβουμε εμείς ότι είναι από τη Ρουάντα ενώ είναι από την Νιγηρία? Συνεπώς παραμένει. Και μάλιστα θα πω κάτι πιο τρομακτικό. Ο κώδικας ηθαγένειας στο άρθρο 19 λέει ότι
όσοι αλλοδαποί επιθυμούν να υπηρετήσουν στον ελληνικό στρατό, αυτομάτως αποκτούν την ελληνική ηθαγένεια. Βέβαια, κανείς αλλοδαπός δεν προσήλθε εκουσίως να υπηρετήσει τον ελληνικό στρατό. Μακάρι να γινότανε. Μακάρι, αλλά πού? Απ' την άλλη μεριά, ο Πατριωτικός Σύνδεσμος έχει ένα σαφές πρόγραμμα και μια σαφή αρχή, όπως όλα όσα προανέφερε ο Γενικός Γραμματέας του κόμματός μας. Ποια είναι η σαφή αρχή? Ότι για να νομιμοποιηθούν οι αλλοδαποί, κατά την ταπεινή μας άποψη, δεν είναι το κέριο σημείο, το κέριο ζήτημα, δεν είναι το ius sanguinis, το δίκαιο του αίματος, ούτε αν μετέρχονται της ελληνικής παιδείας. Γιατί πολλοί μετέρχονται της ελληνικής παιδείας, αλλά συνειδησιακά είναι ανθέλληνες. Το πρόβλημα ποιο είναι για μένα? Αν αγαπούν την Ελλάδα να το αποδείξουν, όπως έλεγε και το περίφημο σλόγγαν πριν μερικές δεκαετίες. Αγαπάς την Ελλάδα, απόδειξη. Εκουσίως να υποβάλουν ομαδικά αιτήματα να καταταγούν στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, όπου με το αίμα τους να αποδείξουν και με τη θητεία τους στον ελληνικό στρατό, εάν αγαπούν και τιμούν τη χώρα και τη σημαία. Τότε εγώ θα παραδεχθώ έναν Νιγηριανό ότι είναι πιο Έλληνας από μένα. Αλλά αυτή τη στιγμή παραδέχομαι μόνο δύο. Τους αδελφούς Αντετοκούμπο και κανέναν άλλον. Οι οποίοι στο NBA όταν πρωτοεμφανίστηκαν σήκωσαν την ελληνική σημαία και δήλωσαν ότι είναι Έλληνες. Αυτούς τους παραδέχομαι και υποκλίνομαι. Αλλά αυτούς, οι υπόλοιποι που βρίσκονται εδώ, τα εκατομμύρια αλλοδαπών, συνεπώς λοιπόν για μένα και για τον Πατριωτικό Σύνδεσμο αυτό είναι το βασικό κριτήριο. Αγαπούν την Ελλάδα, να καταταγούν στις ένοπλες δυνάμεις και να υπηρετήσουν επί 2 έτη σε παραμεθόριες περιοχές. Να δώσουν το αίμα τους για αυτή τη χώρα. Εάν προσφέρουν για τη χώρα το αίμα τους και τη ζωή τους, εγώ αποδέχομαι ότι είναι πιο Έλληνας από μένα. Δυστυχώς όμως, με εξαίρεση τους δύο που ανέφερα, κανείς άλλος δεν το έχει κάνει αυτό μέχρι σήμερα. Δυστυχώς κανείς.